Θέμος. Παπός. Ξέραμε από την αρχή ότι θα ήταν ένα παιχνίδι υπομονής και τακτικής. Ένα παιχνίδι πραγματικά που δεν καταγράφεται καμία φάση και για τις δύο ομάδες. Ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, νομίζω, ένα σούτ έγινε από τα Χανιά. Και ήταν σχεδόν σίγουρο ότι σε μια στημένη φάση, είτε σε οποιαδήποτε φάση έβρισκε ένας από τους δύο, θα έβαζε τον γκολ και αυτός θα ήταν ο νικητής. Νομίζω ότι εμείς βρεθήκαμε σε μέτρια μέρα. Παρ' όλα αυτά δεν κινδυνεύσαμε. Αλλά δεν καταφέραμε να κάνουμε και αισθητή την παρουσία μας. Θα συνεχίσουμε ψηλά το κεφάλι. Δεν χάθηκε κάτι για μας. Ήταν ένα παιχνίδι εκτός έδρας. Θα επικεντρωθούμε στο επόμενο παιχνίδι στο γήπεδό μας, να πάρουμε τους βαθμούς και να πλησιάσουμε περισσότερο. Έχει πολύ δρόμο το πρωτάθλημα και δεν κρίνεται από ένα παιχνίδι. Απλά θέλω να τονίσω για πρώτη φορά φέτος. Δεν βρίσκω δικαιολογίες στη διαιτησία, αλλά κάποια πράγματα που τα ξέρω πολύ καλά και κάποια πράγματα που τα ξέρουν και εδώ πολύ καλά, με ενοχλούν. Αυτό, τίποτα άλλο. Καταρχήν για μας το ξεκαθάρισα και πριν ότι ήταν μια μέτρια μέρα, δεν βρεθήκαμε σε πολύ καλή μέρα. Απλά δεν κινδυνεύαμε κιόλας και νομίζω ότι προσπαθούσαμε με ορθόδοξο τρόπο να κάνουμε το παιχνίδι μας. Δεν βγήκαν οι φάσεις, δεν μας βγήκε το παιχνίδι, είναι μέσα στο ποδόσφαιρο αυτό. Όσον αφορά για τον ΑΟ Χανιά, νομίζω ότι είναι αρκετά έμπειρη ομάδα φέτος. Η περσινή πορεία και η είσοδος στα play-off, αλλά και η πορεία στα play-off της έχει δώσει δύναμη και εμπειρίες, οι οποίες είναι πολύτιμες για αυτή τη χρονιά. Αυτό εκμεταλλεύεται και με την παρουσία κάποιων έμπειρων παιδιών που αποκτήθηκαν στην ομάδα, τις δίνουν αυτή την εικόνα και μπορεί και χωρίς ιδιαίτερα καλή απόδοση να παίρνει τα παιχνίδια. Και αυτό είναι πολλές φορές το σημαντικό. Χωρίς να είσαι πολύ καλός, να μπορείς να έχεις τις στιγμές που θα παίρνεις τα παιχνίδια. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε εμείς σήμερα, μπορούσαν τα Χανιά. Αλλά αυτά είναι κύκλος στο ποδόσφαιρο. Ζητούμενο είναι η διάρκεια. Και πέρσι έλεγα το ίδιο. Τώρα κάποιες ομάδες μπορεί να είναι καλά. Θα είναι καλά τον Μάρτιο, τον Απρίλιο, τον Μάιο. Θα δούμε. Για τη δικιά μου την ομάδα είμαι σίγουρος ότι θα είμαστε καλά. Όχι. Όχι. Ξέρουν αυτοί που είναι στην ομάδα, αυτοί που είναι χρόνια εδώ στα Χανιά, ξέρουν πολύ καλύτερα. Δεν χρειάζεται εγώ να αναφερθώ με περισσότερες λεπτομέρειες. Νομίζω το καταλαβαίνετε όλοι. Ήταν οφθαλμοφανές. Τι να μην δημιουργήσουμε. Τα σενάρια είναι γνωστά, τα ξέρετε εδώ στα Χανιά. Δεν θέλω να πω παραπάνω, τα είδε όλος ο κόσμος. Φτάνει. Δεν χρειάζεται να δίνουμε μεγαλύτερη από αυτό που είναι η πραγματικότητα. Εντάξει, τελείωσε, δεν είναι. Όχι, από την αρχή ξέραμε ότι το παιχνίδι θα πάει στον γκολ, θα πάει σε μια στιγμένη φάση. Ναι, ούτε κι ο Άχου έκανε κάτι. Εντάξει, έτσι είναι το ποδοσφαιρό. Δεν έκανε κάποια, δεν καταγράφηκε κάποια ευκαιρία για τις δύο ομάδες.